Τι θα άλλαζε στη ζωή σου αν ανακάλυπτες ότι όλα όσα θέλεις έχουν ήδη συμβεί και απλώς παίζεις τον ρόλο που θα σε οδηγήσει εκεί? Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και αυτό είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη, με μία μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς ο νους δημιουργεί την πραγματικότητα που ζούμε. Όχι με μαγικές σκέψεις, αλλά με τα μοτίβα, τις μνήμες και τις αόρατες επιλογές που κάνουμε χωρίς καν να το καταλάβουμε. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί εκεί θα δούμε πώς μπορείς να αναστρέψεις μηχανισμούς που λειτουργούν χρόνια μέσα σου και να γυρίσεις τον εσωτερικό σου κόσμο προς τη δική σου αλήθεια, όχι προς τη δική του συνήθεια. Ο νους δεν είναι ένας απλός παρατηρητής, είναι ο αρχιτέκτονας. Κάθε σκέψη, κάθε μικρή απόφαση, κάθε λέξη που επιτρέπεις να υποθεί μέσα σου, χτίζει ένα ολόκληρο σύμπαν από κάτω σου, ένα σύμπαν που ζεις χωρίς να συνειδητοποιείς ότι το σχεδίασες εσύ. Και όταν ξαφνικά νιώθεις ότι κάτι δεν πάει καλά, ότι η ζωή δεν σε ακολουθεί, ότι οι ίδιες καταστάσεις επαναλαμβάνονται, ίσως δεν πρόκειται για τύχη ή μοίρα. Ίσως είναι απλώς τα θεμέλια που έχτισες κάποτε και τώρα ζητούν ανακατασκευή. Σε αυτό το βίντεο θα κατέβουμε βαθιά στο πώς σκέφτεσαι, στο πώς νιώθεις, στο τι πραγματικά εκπέμπεις στον κόσμο και γιατί πολλές φορές δεν έχει καμία σχέση με αυτό που νομίζεις ότι θέλεις. Ας ξεκινήσουμε. Αν όλη η διαδικασία σε κρατά εγκλωβισμένο στην προσδοκία, τότε ποιος πραγματικά δημιουργεί? Εσύ ή η έλλειψή σου? Από μικρός ακούς το ίδιο. Οραματίσου, προσπάθησε, έλκυσε. Και κάπου μέσα σου αυτό ακούγεται σωστό, λογικό, ελπιδοφόρο. Κι όμως, όσο περισσότερο προσπαθείς να τραβήξεις κάτι προς το μέρος σου, τόσο περισσότερο νιώθεις πως απομακρύνεται. Ο κόσμος υπόσχεται ότι η εκδήλωση είναι τεχνική, μια διαδικασία με βήματα. Σκέψου θετικά, μέτρησε τη συχνότητά σου, φαντάσου με λεπτομέρεια αυτό που θέλεις και εσύ τα κάνεις όλα. Βάζεις όραμα στο μυαλό σου, επιβεβαιώσεις στον καθρέφτη σου, αισθήματα που προσπαθείς να τα δημιουργήσεις με το ζόρι. Κι όμως, κάτι μέσα σου ψιθυρίζει ότι δεν κολλάει. Ότι όσο και να το φαντάζεσαι, η ζωή δεν αλλάζει με την ταχύτητα που υπόσχεται η θεωρία. Ότι μέσα σε κάθε οραματισμό υπάρχει μια μικρή αθόρυβη ένταση, μια αίσθηση ότι το θέλω γιατί δεν το έχω. Και αυτή η αίσθηση, αυτή ακριβώς, είναι η απόσταση που μεγαλώνει αντί να μικραίνει. Να η μεγάλη παρανόηση. Δεν εκδηλώνεις αυτό που οραματίζεσαι. Εκδηλώνεις αυτό από το οποίο οραματίζεσαι. Άλλο να φαντάζεσαι το μέλλον σου ως δημιουργός και άλλο να το φαντάζεσαι σαν κάποιος που ζητάει, που περιμένει, που ελπίζει επειδή νιώθει άδειος. Η πρόθεση μπορεί να είναι φωτεινή, αλλά η ρίζα της μπορεί να είναι έλλειψη. Και ο κόσμος δεν ανταποκρίνεται στο όνειρο, ανταποκρίνεται στη συχνότητα από την οποία το ονειρεύεσαι. Γι' αυτό, σε αυτό το σημείο θέλω να κρατήσεις κάτι θεμελιώδες. Δεν είναι ότι δεν λειτουργεί. Είναι ότι λειτουργεί πολύ καλά, αλλά σύμφωνα με αυτό που νιώθεις στο υπόβαθρο, όχι με αυτό που λες στο προσκήνιο. Δεν εκδηλώνεις αυτά που θέλεις. Εκδηλώνεις αυτά που θεωρείς αληθινά για τον εαυτό σου. Ο οραματισμός μοιάζει με ένα φωτεινό μονοπάτι. Λες, αν φανταστώ το μέλλον που θέλω θα έρθει πιο κοντά μου. Και όμως, μέσα στη λέξη μέλλον κρύβεται μία λεπτή, σχεδόν αόρατη παγίδα, το ενεργειακό μήνυμα του όχι ακόμα. Κάθε φορά που λες θα έχω, θα γίνω, θα πετύχω, ο νους σου καταγράφει μόνο το εξής, τώρα δεν είμαι. Και με αυτό το τώρα δεν είμαι χτίζεται ολόκληρη η πραγματικότητα που βιώνεις. Να ποιο είναι το παράδοξο της προσπάθειας. Όσο περισσότερο προσπαθείς να νιώσεις αυθονία, τόσο περισσότερο επιβεβαιώνεις ότι δεν την έχεις.
Όσο πιο έντονα παλεύεις να νιώσεις ότι αξίζεις, τόσο πιο πολύ ο νους σου κρατάει το αρχικό δεδομένο ότι κάπου μέσα σου αμφιβάλλεις. Αυτή η μικρή αίσθηση κενού, η αδιόρατη έλλειψη που δεν θες να παραδεχτείς, μετατρέπεται σε συχνότητα. Και η συχνότητα αυτή είναι πιο δυνατή από τις εικόνες, από τις λέξεις, από οποιαδήποτε επιβεβαίωση μπορείς να πεις στον καθρέφτη. Γιατί δεν εκδηλώνεις αυτά που σκέφτεσαι. Εκδηλώνεις αυτά που βαθιά μέσα σου πιστεύεις ότι είναι αληθινά για εσένα. Και αν η αλήθεια σου είναι «δεν το έχω ακόμα», τότε αυτή η αλήθεια γίνεται ο πυρήνας της εμπειρίας σου. Η συχνότητα του κενού δεν ακούγεται, δεν φαίνεται, αλλά καθορίζει τα πάντα. Και εδώ αρχίζεις να καταλαβαίνεις γιατί τόσοι άνθρωποι λένε ότι ο οραματισμός δεν δουλεύει. Δεν είναι ότι δεν λειτουργεί, είναι ότι λειτουργεί τέλεια, σύμφωνα με αυτό που κουβαλάς, όχι με αυτό που επιθυμείς. Αν ήξερες ότι το τέλος είναι ήδη γραμμένο, πώς θα άλλαζε ο τρόπος που ζεις το τώρα? Υπάρχει μια στιγμή όπου η παλιά αντίληψη της εκδήλωσης καταρρέει. Είναι η στιγμή που καταλαβαίνεις ότι δεν γίνεται να επιδιώκεις ένα αποτέλεσμα, ενώ ταυτόχρονα στέλνεις στο σύμπαν το μήνυμα ότι δεν υπάρχει. Και τότε μπαίνει στη σκηνή η κβαντική προσέγγιση. Σε αυτή την οπτική δεν ξεκινάς από την επιθυμία, δεν ξεκινάς καν από τον στόχο, ξεκινάς από το αποτέλεσμα, από το τέλος, από την εκδοχή του εαυτού σου που ήδη ζει αυτό που θέλεις. Όχι «ελπίζω να έρθει», όχι «θα το έχω μια μέρα», αλλά είμαι αυτός που το έχει τώρα. Η κβαντική εκδήλωση βασίζεται σε κάτι ριζοσπαστικό. Το μέλλον δεν είναι μακριά σου, είναι μια ταυτότητα που επιλέγεις να ενσαρκώσεις. Και όταν ενσαρκώνεις το τέλος, το θέλω στο μέλλον, εξαφανίζεται. Μένει μόνο το «είμαι τώρα», γιατί εδώ αλλάζει το παιχνίδι. Όταν νιώθεις, πράττεις, κινείσαι και σκέφτεσαι σαν τον άνθρωπο που έχει ήδη φτάσει στο τέλος, τότε το σύμπαν δεν έχει άλλη επιλογή από το να ευθυγραμμιστεί με αυτή τη συχνότητα. Το πρόβλημα ποτέ δεν ήταν ότι δεν ήσουν αρκετά θετικός. Το πρόβλημα ήταν ότι ήσουν ένας άνθρωπος που ήθελε, και ο άνθρωπος που θέλει δεν είναι ο άνθρωπος που έχει. Αν όμως ζήσεις σαν το τέλος να είναι ήδη αληθινό, ο νους σου σταματά να εκπέμπει έλλειψη, αρχίζει να εκπέμπει βεβαιότητα. Και η βεβαιότητα, όχι η επιθυμία, είναι η γλώσσα που μιλάει η πραγματικότητα. Το τέλος τώρα δεν είναι φαντασία. Είναι η πιο ισχυρή ταυτότητα που μπορείς να αναλάβεις. Το σύμπαν δεν ανταποκρίνεται στην προσπάθεια, ανταποκρίνεται στη βεβαιότητα. Και η βεβαιότητα δεν είναι σκέψη, είναι συχνότητα. Μήπως έχεις παρατηρήσει ανθρώπους που φαίνεται να προσελκύουν ό,τι θέλουν, σχεδόν χωρίς προσπάθεια? Δεν είναι πιο ταλαντούχοι, δεν δουλεύουν περισσότερο. Η διαφορά τους είναι απλή και κοσμικά σημαντική. Είναι ευθυγραμμισμένη. Η κοινή μας αντίληψη λέει «κάνω ίσον, παίρνω. Κάνω περισσότερα ίσον, θα πάρω περισσότερα». Αλλά στην κβαντική πραγματικότητα η σχέση είναι διαφορετική. Είμαι ίσον, έρχεται. Όταν βρίσκεσαι μέσα στο είμαι, μέσα στη βεβαιότητα ότι αυτό που θέλεις ήδη υπάρχει, η προσπάθεια δεν χρειάζεται. Η ροή αναλαμβάνει. Η εσωτερική βεβαιότητα δημιουργεί την εξωτερική μορφή. Και εδώ μπαίνει ο νόμος της συχνότητας. Κάθε στιγμή το πεδίο αντανακλά αυτό που εκπέμπεις. Η δόνησή σου είναι η γλώσσα του σύμπαντος. Δεν είναι τι ζητάς που έχει σημασία. Είναι η ενεργειακή σου κατάσταση τη στιγμή που παρατηρείς, νιώθεις και σκέφτεσαι. Σκέψου το σαν ένα ραδιοφωνικό σήμα. Δεν μπορείς να ακούσεις έναν σταθμό αν δεν έχεις ευθυγραμμίσει τη συχνότητά σου. Το πεδίο λειτουργεί ακριβώς έτσι, ακριβώς όπως εσύ το κρατάς. Αν η εσωτερική σου συχνότητα κρατάει έλλειψη, φόβο ή αγωνία, τότε το σύμπαν σου επιστρέφει περισσότερη έλλειψη και το σύμπαν ανταποκρίνεται πιστά σε αυτή τη συχνότητα, περισσότερη αναμονή, περισσότερη προσπάθεια,
περισσότερη αβεβαιότητα. Αντίθετα, όταν εκπέμπεις ολοκλήρωση, ευγνωμοσύνη, βεβαιότητα, η ίδια συχνότητα ανοίγει τον δρόμο για το αποτέλεσμα. Η ενέργεια σου γίνεται μαγνήτης, όχι επειδή ζητάς ή πιέζεις, αλλά επειδή εκπέμπεις τον τόνο του ήδη κατεχόμενου. Η εσωτερική σου αίσθηση του «ήδη έχω» γίνεται η μαγνητική δύναμη που καλεί την πραγματικότητα να συντονιστεί με αυτή την ολοκλήρωση. Η βαθιά αλήθεια είναι απλή αλλά καθοριστική. Δεν προσελκύεις όσα θέλεις, προσελκύεις όσα μπορείς να αντέξεις ενεργειακά. Η ουσία είναι καθαρή. Όσο λιγότερη προσπάθεια βασίζεται στην επιθυμία και όσο περισσότερο είσαι συντονισμένος με το αποτέλεσμα, τόσο πιο φυσικά και εύκολα όλα εκδηλώνονται. Η βεβαιότητα γίνεται ο οδηγός σου. Η παρουσία σου γίνεται η μαγνητική δύναμη που μεταμορφώνει το πιθανό σε πραγματικό. Και το κλειδί είναι να αυξήσεις τη δόνησή σου, να σταθεροποιήσεις την αίσθηση της ολοκλήρωσης και να αφήσεις το σύμπαν να ανταποκριθεί με φυσικότητα. Δεν δίνεται αυτό που ζητάς, δίνεται αυτό που είσαι. Στον κόσμο της εκδήλωσης, η πιο κρίσιμη παρεξήγηση κρύβεται μέσα σε μία απλή λέξη, θέλω. Η επιθυμία φαίνεται φωτεινή, φιλόδοξη, θετική, αλλά ενεργειακά κουβαλάει ένα μήνυμα, απόσταση. Όταν λες θέλω, χωρίς να το καταλαβαίνεις, δηλώνεις ότι αυτό που ζητάς βρίσκεται έξω από εσένα, κάπου μπροστά, κάπου αλλού. Και ο νους σου καταγράφει την εξής πραγματικότητα. Εσύ εδώ, το αποτέλεσμα μακριά. Η επιθυμία δημιουργεί κίνηση, αλλά και χωρισμό. Δείχνει προς κάτι, αλλά δεν το ενσαρκώνει. Το αποτέλεσμα όμως είναι άλλο πράγμα. Το αποτέλεσμα δεν ζητάει. Το αποτέλεσμα είναι. Και εδώ βρίσκεται η βαθύτερη ενεργειακή διάκριση. Το θέλω κουβαλάει έλλειψη. Το είμαι και το έχω κουβαλούν παρουσία. Η επιθυμία προέρχεται από ένα κενό που αναζητά κάτι να το γεμίσει. Το αποτέλεσμα όμως προέρχεται από μια ταυτότητα που ήδη έχει γεμίσει. Από έναν άνθρωπο που δεν προσπαθεί να γίνει, απλώς λειτουργεί σαν αυτό που είναι. Αν μέσα σου νιώθεις το θέλω γιατί δεν το έχω, τότε αυτό που εκπέμπεις δεν είναι το όραμα, αλλά το κενό. Και το σύμπαν ανταποκρίνεται στο κενό με ακόμη περισσότερη αναμονή. Αν όμως λειτουργείς σαν άνθρωπος που ήδη έχει φτάσει στο αποτέλεσμα, τότε η ενέργειά σου σταματά να ζητά και αρχίζει να δηλώνει. Η συμπεριφορά σου, οι επιλογές σου, η στάση σου απέναντι στη ζωή. Όλα συντονίζονται με εκείνον που είναι, όχι με εκείνον που ελπίζει να γίνει. Και τότε συμβαίνει η ανατροπή. Δεν κυνηγάς πια την πραγματικότητα. Εκείνη αρχίζει να κινείται προς εσένα. Δεν δίνεται αυτό που ζητάς. Δίνεται αυτό που είσαι. Αν όλες οι ζωές σου υπάρχουν ήδη, τότε το μόνο που μένει είναι ποια θα διαβάσεις. Φαντάσου το σύμπαν σαν μια τεράστια βιβλιοθήκη. Κάθε πιθανή εκδοχή της ζωής σου είναι ένα βιβλίο στο ράφι. Δεν ξεκινάς από λευκές σελίδες. Δεν γράφεις κάθε κεφάλαιο με κόπο, προσπάθεια ή αγωνία. Απλώς διαλέγεις ποιο βιβλίο θέλεις να ανοίξεις. Και όταν το ανοίγεις, η ιστορία αρχίζει να εκδηλώνεται γύρω σου. Σαν να υπήρχε πάντα, αλλά περίμενε να το επιλέξεις. Κάθε επιλογή, κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα είναι σαν να βάζεις τον δείκτη σου στον συγκεκριμένο τόμο. Και όσο περισσότερο ζεις σαν να έχεις ήδη ανοίξει το βιβλίο της επιθυμητής σου ζωής, τόσο πιο καθαρά και εύκολα η πραγματικότητα αρχίζει να συντονίζεται με αυτό. Δεν δημιουργείς από το μηδέν. Επιλέγεις μια εκδοχή που ήδη υπάρχει και την αφήνεις να σε διαμορφώσει. Και εδώ βρίσκεται η βαθιά αλήθεια. Η ζωή σου δεν είναι αποτέλεσμα της προσπάθειας ή της τύχης. Είναι αποτέλεσμα της ευθυγράμμισης σου με την πιθανότητα που έχεις επιλέξει να ζήσεις. Αν όλες οι ζωές σου υπάρχουν ήδη, τότε το ερώτημα δεν είναι πώς θα τις φτιάξεις. Το ερώτημα είναι ποια θα διαβάσεις. Δεν προσελκύεις όσα θέλεις, προσελκύεις όσα μπορείς να αντέξεις ενεργειακά. Κάθε στιγμή το πεδίο αντανακλά αυτό που εκπέμπεις. Η δόνησή σου είναι η γλώσσα του σύμπαντος.
Αν η εσωτερική σου συχνότητα κρατάει έλλειψη, φόβο ή αγωνία, τότε το σύμπαν σου επιστρέφει περισσότερη έλλειψη. Δεν είναι τι ζητάς που έχει σημασία. Είναι η ενεργειακή σου κατάσταση τη στιγμή που παρατηρείς, νιώθεις και σκέφτεσαι. Αντίθετα, όταν εκπέμπεις ολοκλήρωση, ευγνωμοσύνη, βεβαιότητα, η ίδια συχνότητα ανοίγει το δρόμο για το αποτέλεσμα. Η εσωτερική σου αίσθηση του «ήδη έχω» γίνεται η μαγνητική δύναμη που καλεί την πραγματικότητα να συντονιστεί με αυτήν την ολοκλήρωση. Σκέψου το σαν ένα ραδιοφωνικό σήμα. Δεν μπορείς να ακούσεις έναν σταθμό αν δεν έχεις ευθυγραμμίσει τη συχνότητά σου. Το πεδίο λειτουργεί ακριβώς έτσι, ακριβώς όπως εσύ το κρατάς. Η βαθιά αλήθεια είναι απλή αλλά καθοριστική. Δεν προσελκύεις όσα θέλεις. Προσελκύεις όσα μπορείς να αντέξεις ενεργειακά. Το κλειδί είναι να αυξήσεις τη δόνησή σου, να σταθεροποιήσεις την αίσθηση της ολοκλήρωσης και να αφήσεις το σύμπαν να ανταποκριθεί με φυσικότητα. Το σύμπαν δεν σε ακούει, σε αντικατοπτρίζει. Σε κάθε στιγμή η πραγματικότητα δεν είναι σταθερή. Είναι σαν ένα απέραντο κύμα πιθανών εκδοχών, ρευστό και ανοιχτό σε κάθε δυνατότητα. Αυτό που αποφασίζεις να παρατηρήσεις ως αληθινό γίνεται η νέα σου πραγματικότητα. Μέχρι να καταλήξεις εσωτερικά, όλα είναι πιθανότητες, όλα είναι δυνατά. Η κατάρρευση της πιθανότητας δεν συμβαίνει έξω, συμβαίνει μέσα σου, στη στιγμή που επιλέγεις ποια εκδοχή θα θεωρήσεις πραγματική. Η φιλοσοφική διάσταση είναι ξεκάθαρη. Ο κόσμος δεν είναι αντικειμενικός, είναι ανταποκριτικός. Δεν ακούει τις προσευχές σου, δεν υπακούει στις επιθυμίες σου, δεν παρακολουθεί τα σχέδιά σου. Αντικατοπτρίζει αυτό που είσαι, αυτό που κρατάς μέσα σου, αυτό που παρατηρείς και δίνει σημασία. Όταν συνειδητοποιείς αυτό, η δύναμη σου αλλάζει. Δεν προσπαθείς να αλλάξεις το εξωτερικό. Αλλάζεις την εσωτερική σου στάση και η εξωτερική πραγματικότητα ακολουθεί με ακρίβεια. Η κατανόηση αυτή είναι το κλειδί για την κβαντική εκδήλωση. Δεν απαιτεί προσπάθεια. Απαιτεί παρουσία και ευθυγράμμιση. Η ανάγκη λέει «φοβάμαι». Η ενσάρκωση λέει «τελείωσε». Ας δούμε πώς μπορείς να εφαρμόσεις την κβαντική εκδήλωση στην καθημερινότητά σου. Βήμα-βήμα. Βήμα 1. Επίλεξε την ήδη υπάρχουσα πραγματικότητα. Μην σκεφτείς το αποτέλεσμα σαν κάτι που θα γίνει στο μέλλον. Σκέψου το σαν κάτι που ήδη υπάρχει. Κλείσε τα μάτια και νιώσε την κατάσταση, την εμπειρία, τη χαρά, σαν να είναι το τώρα σου. Η διαφορά είναι κοσμική, από το θα γίνει στο είναι. Βήμα 2. Ενσάρκωσε την ταυτότητα. Ποιος είσαι όταν αυτό που θέλεις είναι ήδη πραγματικότητα? Πώς μιλάς, πώς κινείσαι, τι σκέφτεσαι? Μην περιοριστείς σε λόγια. Νιώσε βαθιά στο σώμα σου την αίσθηση της ολοκλήρωσης. Η νευρική σου δομή, οι σκέψεις και η ενέργειά σου, όλα συντονίζονται με την πραγματικότητα που έχεις επιλέξει. Βήμα 3. Αφέσου. Μην ελέγχεις το πώς ή το πότε. Άφησε χώρο για το πεδίο να λειτουργήσει. Η ανάγκη μπλοκάρει. Η βεβαιότητα ελευθερώνει. Η παράδοση δεν είναι αδράνεια. Είναι συνειδητή εμπιστοσύνη στην σοφία του σύμπαντος. Όταν εφαρμόζεις αυτά τα 3 βήματα, επιλογή, σταθεροποιείς την πρόθεση. Ενσάρκωση, εκπέμπεις την ενέργεια της ολοκλήρωσης. Παράδοση, δίνεις χώρο στην πραγματικότητα να συντονιστεί μαζί σου. Κάθε βήμα είναι μια μικρή μετατόπιση που αλλάζει όλη τη δυναμική της εκδήλωσης. Το σύμπαν δεν ανταποκρίνεται σε προσευχές, ανταποκρίνεται σε βεβαιότητες. Υπάρχει μια βαθιά αλήθεια στην εκδήλωση που συχνά παραβλέπουμε. Όταν σταματάς να χρειάζεσαι κάτι, τότε αυτό εμφανίζεται. Η ενεργειακή αδιαφορία δεν είναι απόσταση. Είναι πλήρης ταύτιση με την πραγματικότητα που ήδη υπάρχει. Η ανάγκη εκπέμπει έλλειψη. Η βεβαιότητα εκπέμπει ολοκλήρωση. Το παράδοξο είναι κοσμικό. Όσο περισσότερο αφήνεις την ανάγκη σου,
τόσο περισσότερο το πεδίο συντονίζεται με αυτό που ήδη είσαι. Όταν δεν ζητάς, δεν πιέζεις, δεν προσεύχεσαι με αγωνία, το σύμπαν ανταποκρίνεται φυσικά και άμεσα. Η στιγμή που συνειδητοποιείς αυτό το παράδοξο είναι η στιγμή που η εκδήλωση πάβει να είναι αγώνας και γίνεται συμφωνία. Δεν απαιτεί προσπάθεια. Δεν χρειάζεται να προσπαθώ περισσότερο. Απαιτεί συνείδηση, ταύτιση και βεβαιότητα. Αυτός είναι ο λόγος που οι αληθινοί κβαντικοί δημιουργοί φαίνονται ήρεμοι, αβίαστοι και μαγνητικοί. Δεν κάνουν τίποτα για να πάρουν, είναι ήδη αυτό που θέλουν. Όταν ευθυγραμμιστείς, η πραγματικότητα τρέχει προς εσένα. Η πιο απλή και ισχυρή πρακτική για την κβαντική εκδήλωση είναι το καθημερινό πρωινό τελετουργικό ενσάρκωσης τέλους. Βήμα 1. Επιλογή πραγματικότητας. Πριν καν σηκωθείς από το κρεβάτι, επίλεξε τη ζωή που ήδη υπάρχει. Νιώσε την πληρότητα, την άνεση, την χαρά, σαν να είναι το τώρα σου. Βήμα 2. Αίσθηση ταυτότητας. Ποιος είσαι μέσα σε αυτή την πραγματικότητα, πώς μιλάς, πώς κινείσαι, τι σκέφτεσαι. Ενσάρκωσε την αίσθηση της ολοκλήρωσης στο σώμα, στο μυαλό, στην ενέργειά σου. Βήμα 3. Παράδοση. Άφησε το πώς στο πεδίο. Όπως ρυθμίζεις ένα ραδιόφωνο στη σωστή συχνότητα και η μουσική αρχίζει να παίζει, έτσι και η ζωή σου ανταποκρίνεται στην ευθυγράμμιση σου. Δεν χρειάζεται προσπάθεια. Απλώς παρατήρησε και εμπιστεύσου. Η ουσία, η ευθυγράμμιση, είναι η μαγνητική δύναμη. Όταν η εσωτερική σου συχνότητα ταιριάζει με το αποτέλεσμα, η πραγματικότητα τρέχει προς εσένα, φυσικά και χωρίς αντίσταση. Αυτό το πρωινό τελετουργικό δεν είναι απλή συνήθεια. Είναι ο καθρέφτης της συνειδητής εκδήλωσης, η καθημερινή σου σύνδεση με την εκδοχή του εαυτού σου που ήδη έχει ό,τι επιθυμεί. Δεν προβλέπεις το μέλλον, το θυμάσαι. Και όταν το θυμάσαι σωστά, το σύμπαν αρχίζει να σου στέλνει καθρέφτες. Το backcasting είναι η πιο ισχυρή κβαντική τεχνική για άμεση ευθυγράμμιση με το επιθυμητό αποτέλεσμα. Αντί να προχωράς γραμμικά από επιθυμία σε αποτέλεσμα, ξεκινάς από το τέλος. Νιώσε, ζήσε και ενσάρκωσε το αποτέλεσμα σαν να είναι ήδη εδώ. Στη συνέχεια γυρνάς πίσω και παρατηρείς τα συναισθήματα, τις σκέψεις και τις επιλογές που οδήγησαν σε αυτό το αποτέλεσμα. Η εμπειρία μοιάζει σαν να θυμάσαι κάτι που δεν έχει συμβεί ακόμα. Κάθε βήμα, κάθε απόφαση, κάθε συναίσθημα ανακαλεί την ενέργεια της ολοκλήρωσης και σταθεροποιεί την εκδήλωση στην παρούσα στιγμή. Η μαγεία του backcasting είναι ότι σβήνει την αίσθηση έλλειψης και χρόνου. Το αποτέλεσμα δεν είναι πλέον μακριά, είναι ήδη μέσα σου. Και όταν η εσωτερική σου πραγματικότητα ταυτιστεί με αυτήν την εκδοχή σου, η εξωτερική πραγματικότητα δεν έχει άλλη επιλογή παρά να σε ακολουθήσει. Και τότε αρχίζει να συμβαίνει κάτι εκπληκτικό. Οι συγχρονικότητες δεν είναι σημάδια, είναι καθρέφτες. Όταν κάτι φαίνεται τυχαίο, στην πραγματικότητα είναι συμφωνία συχνότητας. Το σύμπαν δεν αφήνει τίποτα στην τύχη. Η ζωή σου απλώς αντανακλά την ενέργεια που εκπέμπεις. Όταν ευθυγραμμίζεσαι πλήρως με το αποτέλεσμα που έχεις επιλέξει, η πραγματικότητα αρχίζει να σε αναζητά. Οι συμπτώσεις δεν είναι τυχαίες, είναι καθρέφτες που σου δείχνουν πόσο συντονισμένος είσαι με την έκδοση του εαυτού σου που ήδη έχει αυτό που θέλει. Κάθε συγχρονικότητα είναι μία μικρή επιβεβαίωση. Είσαι στη σωστή συχνότητα, είσαι ήδη εκεί. Η πραγματικότητα δεν προσπαθεί να σε εκπλήξει. Αντανακλά την εσωτερική σου βεβαιότητα και το σύμπαν απλώς ακολουθεί τον ρυθμό σου. Αυτός είναι ο λόγος που το backcasting είναι τόσο ισχυρό. Δεν σε κάνει να ελπίζεις για το μέλλον. Σε κάνει να το ζεις τώρα. Και όταν το ζεις τώρα, το σύμπαν δεν έχει άλλη επιλογή παρά να στείλει τους καθρέφτες, τις συγχρονικότητες που επιβεβαιώνουν ότι είσαι ήδη εκεί που ονειρευόσουν να φτάσεις. Το τέλος υπάρχει ήδη. Εσύ είσαι αυτός που αποφασίζει πότε θα το ζήσει. Η αντίστροφη εκδήλωση δεν είναι φαντασία, είναι μια νέα ταυτότητα. Δεν αλλάζεις απλώς γεγονότα ή συνθήκες, αλλάζεις τον παρατηρητή της ζωής σου, τον τρόπο που βιώνεις το τώρα και κάθε δυνατό μέλλον.
Όλη η δύναμη δεν βρίσκεται στο να κυνηγάς, αλλά στο να γίνεσαι. Όταν σταματάς να προσπαθείς να σπρώξεις το μέλλον προς τα εμπρός και αρχίζεις να ζεις σαν να είναι ήδη εδώ, η ζωή συντονίζεται με εσένα με τρόπο μαγικό, ήρεμο και απόλυτα φυσικό. Μην κυνηγάς το μέλλον σου, γίνε το μέλλον σου. Ζήσε από το αποτέλεσμα πρώτα. Δημιούργησε μέσα σου την αίσθηση της ολοκλήρωσης. Άφησε το σύμπαν να ακολουθήσει την εσωτερική σου συχνότητα. Η εκδήλωση δεν είναι μακριά, είναι ήδη εδώ και το μόνο που χρειάζεται είναι να αποφασίσεις να το ζήσεις τώρα. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις like, εγγραφή ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν πιστεύεις ότι αυτό το βίντεο μπορεί να βοηθήσει κάποιον, μοιράσου το μαζί του. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου και αν με ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.